καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για ένα θέμα που θεωρώ ότι αφορά όλες τις γυναίκες ανεξαρτήτου ηλικίας, καθώς είναι μία περίοδος σταθμός στη ζωή της καθεμιάς και δεν είναι άλλη από την εμεινόπαυση. Το θεωρώ αυτό πολύ σημαντικό, γιατί θεωρώ ότι αν από νεαρή ηλικία αρχίσουμε να αποκτούμε έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής, όπως το να αθλούμαστε συστηματικά, να κάνουμε άσκηση με αντιστάσεις, να τρώμε επαρκές ποσότητες ασβεστίου, όλες αυτές οι κινήσεις μπορούν ίσως να μας βοηθήσουν αυτή την περίοδο να την περάσουμε πιο ανώδυνα. Ας ξεκινήσουμε όμως λέγοντας με το τι είναι η εμεινόπαυση. Η εμεινόπαυση ορίζεται ως η φυσική διακοπή της έμεινιορρήσεως για διάστημα μεγαλύτερο των 12 μηνών, χωρίς άλλη παθολογική ή φυσιολογική εξήγηση. Η εμεινόπαυση σηματοδοτεί την πλήρη ή σχεδόν πλήρη απώλεια της λειτουργίας των οθικών, όπως επίσης και την μειωμένη παραγωγή ιστρογόνων. Συμβαίνει κατά μέσο όρο στα 50 έτη και ουσιαστικά σηματοδοτεί την λήξη της αναπαραγωγικής ηλικίας. Υπάρχουν όμως κάποιες φάσεις από τις οποίες περνάμε, με πρώτη την περιεμεινόπαυση ή κλιμακτήριο, η οποία είναι ουσιαστικά η χρονική περίοδος όπου αρχίζουν να εμφανίζονται τα πρώτα συμπτώματα και μπορεί να διαρκέσει από 4 μέχρι 8 έτη. Τελειώνει όταν περάσει διάστημα χωρίς εμεινορρήση για 12 μήνες και 1 ημέρα. Οπότε και εκεί μπαίνουμε πλέον στην εμεινόπαυση. Υπάρχουν όμως και δύο άλλες μορφές, η οποία η πρώτη είναι η πρώιμη εμεινόπαυση, η οποία συμβαίνει σε γυναίκες κάτω των 45 ετών, και υπάρχει και η πρόωρη εμεινόπαυση που συμβαίνει σε γυναίκες κάτω των 40 ετών, και αν δεν είναι αναστρέψιμη, καθώς μπορεί με τη χρήση κάποιων φαρμάκων να αναστραφεί για κάποια χρόνια, τότε μιλάμε για πρώιμη οοθικική ανεπάρκεια. Και ας προχωρήσουμε λοιπόν να δούμε τα συμπτώματα. Ξεκινάμε από το πιο γνωστό σε όλους μας, τις λεγόμενες εξάψεις, αλλαγές στη θερμοκρασία του σώματος. Έντονη αίσθηση ζέστης, η οποία μπορεί να συνοδεύεται από υψηλούς παλμούς. Πολλές φορές μπορεί να διαρκέσει κάποια λεπτά και πολλές φορές μπορεί να ακολουθείται ρίγος. Συμβαίνει περίπου στο 80% των γυναικών και ουσιαστικά οφείλεται στις ορμονικές αλλαγές που υφίσταται ο οργανισμός μας αυτή την περίοδο. Κυρίως στην πτώση των ιστρογόνων, αλλά και στην έκρηση ορμονών που εμπλέκονται στην θερμορυθμιστική λειτουργία του σώματός μας. Γενικώς και υδρότας, έτσι, πολλές φορές. Και επίσης, παιδιά, πολλές φορές μπορεί να είναι και ορατό με γυμνό μάτι, έτσι, μπορεί να ξεκινάει περίπου από το ύψος του στέρνου και να το βλέπουμε να ανεβαίνει προς τα πάνω, έτσι, σαν ένα κόκκινο κύμα. Λοιπόν, δεύτερον, συμπτώματα που αφαιρούν το σκελετικό μας σύστημα. Απώλεια οστικής πυκνότητας, οστεοπόρωση, απώλεια ύψους. Επίσης, παιδιά, πόνος στις αρθρώσεις, δισκαμψία των αρθρώσεων. Μπορεί δηλαδή να παρατηρούμε ακόμη και πόνο εδώ πέρα έντονο στα χέρια και να οφείλεται σε αυτά στην εμεινόπαυση ουσιαστικά. Επίσης, αλλαγές και συμπτώματα στη σκέψη και τη διάθεση. Έντονες αλλαγές στη διάθεση, εκρήξεις θυμού, κατάθλιψη ή θλίψη, ευερεθιστότητα, συχνό κλάμα, άγχος, διαταραχές μνήμης και συγκέντρωσης είναι πολύ συχνό και οφείλεται σε αυτό και δεν μας πάει το μυαλό. Λέμε, αχ, γερνάω και μάλλον κάνω άνοια ή Αλτσχάιμερ, αλλά δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Συμπτώματα που αφορούν τα γεννητικά μας όργανα, κολπική ξηρότητα, τοπική φαγούρα, μειωμένη ερωτική διάθεση λόγω βέβαια της κολπικής ξηρότητας και όλων αυτών, προβλήματα στην ούρηση. Και ένα ακόμη πολύ βασικό σύμπτωμα που ξέχασα να αναφέρω είναι γενικώς οι διαταραχές ύπνου. Μπορεί να παρατηρηθεί ελλειπής ύπνος ή διακοπτόμενος μικρής διάρκειας. Εδώ πέρα μπορεί να ευθύνονται πάλι εξάψεις οι οποίες μπορούν να συμβούν κατά τη διάρκεια του ύπνου, αλλά η έλλειψη ύπνου οδηγεί ουσιαστικά σε έκρηση της ορμόνης γκρελίνης, που είναι η ορμόνη της πείνας, και ουσιαστικά αυτό θα μας οδηγήσει να φάμε μεγαλύτερες ποσότητες τροφής και μπορεί κατ' επέκταση να μας οδηγήσει σε αύξηση του βάρους μας. Και ας προχωρήσουμε τώρα λοιπόν να δούμε τις διατροφικές μας ανάγκες για αυτή την περίοδο. Η εμεινόπαυση φέρει συγκεκριμένες διατροφικές ανάγκες, καθώς η διατροφή μπορεί να μας βοηθήσει τόσο στην ανακούφιση των συμπτωμάτων, όσο και στη διασφάλιση της υγείας, αλλά και στη διαχείριση ενός υγιούς βάρους. Πάμε τώρα να δούμε αναλυτικά τους κύριους τομείς στους οποίους η διατροφή μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την υγεία των οστών.
τρία βασικά στοιχεία για εδώ, παιδιά. Ασβέστιο, βιταμίνη D, η οποία βοηθά στην απορρόφησή του, αλλά και τακτική άσκηση. Ασβέστιο, γαλακτοκομικά, ξηρή καρπή, σκούρα φυλλώδη λαχανικά, επίσης εμπλουτισμένα τρόφιμα. Σύμφωνα λοιπόν, παιδιά, με μελέτες, οι γυναίκες οι οποίες κατανάλωναν επαρκή ποσότητα γαλακτοκομικών προϊόντων είχαν σημαντικά περισσότερη οστική πυκνότητα σε σχέση με εκείνες που είχαν χαμηλή κατανάλωση. Επίσης, τα γαλακτοκομικά περιέχεται ένα αμινοξύ ή γλυκίνη, η οποία ουσιαστικά μπορεί να βοηθήσει με τη διαχείριση του ύπνου, καθώς προωθεί το βαθύτερο ύπνο. Βιταμίνη D βρίσκεται στα λιπαρά, βρίσκεται στα αυγά, εμπλουτισμένα τρόφιμα. Αλλά το κυριότερο είναι η έκθεση στον ήλιο χωρίς αντιλιακό για περίπου 20 με 25 λεπτά. Αποφεύγουμε τα σκουρόχρωμα ρούχα. Και παιδιά, η τακτική άσκηση, καθώς η ασκήση με αντιστάσεις, αυτό που λέμε μυϊκή ενδυνάμωση, ουσιαστικά βοηθούν στο να φτιάξουμε ένα δυνατό μυοσκελετικό σύστημα. Και προχωρούμε, παιδιά. Η υγεία της καρδιάς. Εδώ δίνουμε έμφαση η διατροφή μας να περιέχει αρκετά ω3 λιπαρά οξέα. Βρίσκονται σε λιπαρά ψάρια όπως η σαρδέλα, σε σπόρους παράδειγμα λιναρόσπορος, αλλά και σε άλλους ξηρούς καρπούς όπως τα καρύδια. Επίσης και η γλιστρίδα από τα λίγα τρόφιμα που τα εμπεριέχει. Ο λόγος, παιδιά, για την ένταξη των καλών λιπαρών στη διατροφή είναι αφενός για να έχουμε καλύτερη υγεία της καρδιάς, αλλά επίσης γιατί υπάρχουν μελέτες που έχουν δείξει ότι μπορεί να βοηθήσουν στη διαχείριση των εξάψεων. Ουσιαστικά, όταν η διατροφή μας περιέχει πολλά ω3, γενικώς καλά λιπαρά οξέα, έτσι έχουμε καλύτερο λιπιδαιμικό προφίλ, αυξάνεται η καλή μας η χολυστερίνη, έχουμε καλύτερη υγεία της καρδιάς και χαμηλότερο κίνδυνο εμφάνισης καρδιαγγειακών νοσημάτων. Και εδώ να κάνω μια μικρή παρένθεση. Το ότι η εμεινόπαυση επηρεάζει την καρδιά λόγω της πτώσης των ιστρογόνων δεν σημαίνει ότι με μαθηματική ακρίβεια όλες σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα θα πάθουμε κάτι τέτοιο. Να θυμάστε ότι όλοι οι παράγοντες είναι επειδή επιδρούν λίγο για καιρό. Οπότε υπάρχει δυνατότητα, αλλάζοντας βασικά σημεία στη διατροφή μας, έτσι, και προσέχοντας να μην μας συμβεί και ποτέ. Δεύτερο συστατικό για την υγεία της καρδιάς, όπως και για τα υπόλοιπα, έτσι, είναι οι φυτικές ίνες. Καταναλώνουμε περισσότερα τρόφιμα ολικής άλεσης. Αποφεύγουμε τελείως τα άλευρα, περισσότερα φρούτα, περισσότερα λαχανικά, παιδιά. Καθώς οι φυτικές ίνες και θα μας κρατήσουν περισσότερο χορτάτες, αλλά περιέχουν και πολλά συστατικά που θα βοηθήσουν στην καλύτερη υγεία της καρδιάς. Και νούμερο 3, μειώνουμε την κατανάλωση κορεσμένων λιπών, έτσι. Φυτικά έλαια, που αυτά θα πρέπει ούτως ή άλλως να μην τα καταναλώνουμε. Φυτικό βούτυρο, πολύ κόκκινο κρέας, έτσι. Τώρα σας δίνω κάποια παραδείγματα. Τώρα, τρόφιμα που μπορεί να μας βοηθήσουν στη διάθεση και στην ενέργειά μας, έτσι. Και κυρίως, παιδιά, η ενέργεια μπορεί να οφείλεται και στον ελλειπή ύπνο και σίγουρα και σε όλα τα υπόλοιπα, έτσι. Ουσιαστικά ξεκινάμε με σύνθετους υδατάνθρακες, δηλαδή υδατάνθρακες ολικής άλεσης. Αποφεύγουμε τα λευκά άλευρα, έτσι. Επίσης επιλέγουμε φρούτα και λαχανικά και αμυλούχα λαχανικά. Δεύτερο συστατικό, παιδιά, η άπαχη πρωτεΐνη βοηθά και στη ρύθμιση του σακχάρου και επίσης μας κρατάει για πολύ περισσότερη ώρα χορτάτους γενικότερα σε σχέση, ας πούμε, με τους υδατάνθρακες, καθώς απαιτούν πολύ περισσότερο χρόνο από το σώμα για να τους μεταβολήσει. Και επίσης, παιδιά, ενυδάτωση, νερό. Ήτανε δυνατόν να λείπει? Όχι, δεν ήτανε. Νερό, παιδιά. Σίγουρα καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας. Και επίσης, αν πολλές φορές, σας το έχω ξαναπεί, έχουμε αίσθημα πείνας και δεν το βρίσκουμε φυσιολογικό να μας συμβαίνει τόσο γρήγορα, μπορεί να είναι δίψα. Πιείτε 1 με 2 ποτήρια νερό, να δείτε. Θα σας φύγει αυτό, γιατί άμα σας φύγει, τότε στην πραγματικότητα διψούσατε. Και προχωράμε λοιπόν με τη διαχείριση του βάρους. Εδώ πέρα, παιδιά, υπάρχουν κάποια σημεία που μπορούμε να δώσουμε προσοχή και να βοηθήσουμε πολύ τον οργανισμό μας. Πρώτον, για να χάσουμε παράδειγμα ή να προσπαθήσουμε κάποια κιλά που έχουμε πάρει κατά αυτή τη διάρκεια, ουσιαστικά και εδώ, παιδιά, ισχύει ο νούμερο 1 κανόνας στην απώλεια βάρους, ανεξαρτήτου κατάστασης στην οποία βρισκόμαστε, που είναι το αρνητικό ενεργειακό ισοζύγιο, δηλαδή να τρώω λιγότερες θερμίδες από αυτές που καίω. Πολύ προσοχή! Όχι
στις υποθερμιδικές δίαιτες και στις δίαιτες στέρησης. Εκτός ότι δεν θα έχουν κανένα απολύτως αποτέλεσμα, γιατί θα πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι εδώ περνάμε μια ειδική περίοδο στη ζωή μας, έτσι, και η διάθεσή μας, όπως είπαμε, επηρεάζεται και πολλά άλλα. Μια υποθερμιδική δίαιτα θα μας οδηγήσει στην τρέλα, οπότε είναι καλύτερο να συμβαίνει με πολύ αργά και σταθερά βήματα παρά γρήγορα. Επίσης, δεν γίνεται, παιδιά, να είμαστε μόνιμα σε δίαιτα. Αυτό επηρεάζει πολύ αρνητικά το μεταβολισμό μας. Γιατί κάθε φορά που κάνουμε δίαιτα, έτσι, θέλοντας και μη, χάνεται και ένα ποσοστό μικρό, είτε σε άλλες περιπτώσεις, αν δεν προσέχουμε καθόλου μεγάλο, μυϊκής μάζας, έτσι. Όσο είπαμε χάνουμε μυϊκή μάζα, μειώνεται ο μεταβολισμός μας. Οπότε, πολύ προσοχή στις πολύ υποθερμιδικές δίαιτες. Ισορροπημένα γεύματα, έτσι, τα γεύματά μας ουσιαστικά να περιέχουν από όλα τα θρεπτικά συστατικά, και υδατάνθρακα και πρωτεΐνη και λίπος. Με αυτό ουσιαστικά πετυχαίνουμε να παίρνουμε από όλα τα θρεπτικά συστατικά, αλλά και να γίνεται το γεύμα μας πιο χορταστικό, να μας κρατάει καλύτερα. Έτσι, παράδειγμα, κρέας, έτσι, με λίγο κρυθαράκι, λίγο ρύζι, λίγο πληγούρι, λίγο οτιδήποτε, και ουσιαστικά δίπλα μια μεγάλη σαλάτα με ελαιόλαδο. Παίρνω ουσιαστικά και καλή πρωτεΐνη, παίρνω και τους υδατάνθρακες, παίρνω και πολλές φυτικές ίνες από τα λαχανικά, αλλά και πολλά καλά λιπαρά από το ελαιόλαδο. Είτε θα μπορούσε να είναι αβοκάντο, παράδειγμα για πρωινό, έτσι, ψωμί ολικής άλεσης με αβοκάντο και αυγό. Επίσης παίρνω από όλα τα θρεπτικά συστατικά. Συνειδητή διατροφή είναι το δεύτερο πολύ σημαντικό σημείο, δηλαδή τρώω αυτό που χρειάζομαι και σταματάω. Πρέπει να εξασκηθούμε, παιδιά, στο να ακούμε το σώμα μας, γιατί περισσότερες φορές ακούμε το μυαλό μας και την υπέρμετρη όρεξη που δείχνει για συγκεκριμένα τρόφιμα. Αυτό, παιδιά, είναι όρεξη, δεν είναι πείνα. Και τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό είναι η τακτική φυσική δραστηριότητα. Στόχος μας είναι τα 150 λεπτά μέτριας έντασης άσκησης την εβδομάδα και 3 φορές την εβδομάδα ασκήσεις με αντιστάσεις, ενδυνάμωση. Τα βάρη δεν θα μας κάνουν να έχουμε τεράστια μπράτσα σαν άντρες. Δεν μπορούμε από τη φύση μας να το έχουμε αυτό. Τι θα μας προσφέρουν όμως? Ένα όμορφο σώμα, τονισμένο και μυϊκή μάζα που θα κρατάει υψηλά το μεταβολισμό μας, και πλην από αυτό θα μας καθιστά ικανούς, ακόμη και σε μεγαλύτερες ηλικίες, να εκτελούμε βασικές δουλειές χωρίς την βοήθεια τρίτων. Παράδειγμα, να μεταφέρω τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ στο σπίτι μου. Οι ανάγκες μας επίσης σε πρωτεΐνη αυτή την περίοδο αυξάνεται από 0,8 ουσιαστικά που ισχύει για τον κοινό πληθυσμό, έτσι και τον πληθυσμό που δεν γυμνάζεται. Εδώ πέρα πηγαίνουμε, παιδιά, στο 1 με 1,2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. Πολύ σημαντικό, παιδιά, να το έχουμε στο πίσω μέρος του κεφαλιού μας. Και τώρα πάμε να δούμε τρόφιμα το οποίο θα ήταν καλό να αποφεύγουμε. Και φυσικά νούμερο 1 στη λίστα είναι η ζάχαρη. Γενικώς, παιδιά, πρέπει να την αποφεύγουμε, αλλά ειδικά σε αυτή την περίοδο ακόμη περισσότερο. Η υψηλή κατανάλωση ζάχαρης και κάνει πιο έντονες τις εξάψεις κατά τη διάρκεια τη νύχτα, αλλά επίσης και μας δημιουργεί προβλήματα με το σάκχαρο του αίματος, παιδιά. Όταν, παιδιά, αρχίζουμε και παρουσιάζουμε αντίσταση στην ινσουλίνη, ουσιαστικά δηλαδή καταναλώνουμε τρόφιμα με ζάχαρη, γλυκόζη, ανεβαίνει η γλυκόζη στο αίμα, χρειαζόμαστε την ινσουλίνη για να την τραβήξει από το αίμα και να την βάλει μέσα στα κύτταρα. Το σώμα δίνει την εντολή, αλλά δεν παράγεται επαρκή ποσότητα και την ξαναδίνει και την ξαναδίνει και την ξαναδίνει μέχρι να παραχθεί αρκετή ποσότητα και να τραβήξει τη γλυκόζη μέσα στα κύτταρα. Η ινσουλίνη όμως είναι μια ορμόνη η οποία προωθεί την αποθήκευση λίπους στο σώμα και σίγουρα, παιδιά, όλη αυτή η κατάσταση είναι μια προδιαβητική κατάσταση και δεν θέλουμε να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή στα προϊόντα που αγοράζουμε απ' έξω. Γυρίστε πίσω, διαβάστε την ετικέτα. Η ζάχαρη, έχουμε πει, έχει πάρα πολλά ονόματα για να κρύβεται, έτσι. Σιρόπι γλυκόζη, σιρόπι καλαμποκιού, ιμβερτοσάκχαρο, βίνι κρυθαριού, μαλτόζη, δεξτρόζη, σουκαραλόζη, σιρόπι ρυζιού, καραμέλα. Όλα αυτά έχουν ακριβώς την ίδια επίδραση στο σώμα μας. Οπότε, και όταν πετυχαίνετε σε συσκευασίες που λέει sugar free, sugar free μπορεί να εννοούν απλά δεν περιέχει ζάχαρη και να περιέχει όλα τα άλλα. Οπότε να είστε υποψιασμένοι και έτσι, παιδιά, γίνεστε και πιο ευσυνείδητοι καταναλωτές. Τώρα,
Άλλα τρόφιμα είναι, παιδιά, το αλκοόλ, καθώς το αλκοόλ μπορεί να δώσει ένταση στις εξάψεις και επίσης η υπερβολική κατανάλωσή του ουσιαστικά μας δίνει πάρα πολλές περιττές θερμίδες, τις οποίες ούτε καν τις υπολογίζουμε, έτσι λέμε έλα μωρέ πια 2 τσιπουράκια των 50 ml. 400 θερμίδες για πλάκα. Και δεν λέω ότι θα έπρεπε να μας ενδιαφέρουν αμάν και ντε αυτά, αλλά αν θέλουμε να προσέξουμε για να μην ξεφύγουμε, είναι μια πληροφορία χρήσιμη. Είναι καλύτερα αυτές τις 400 θερμίδες να τις φάτε από κάτι που θα σας δώσει και κάποια θρεπτικά συστατικά ή να επιλέξετε ένα άλλο αλκοολούχο ποτό με λιγότερους βαθμούς αλκοόλ. Λοιπόν, καφές, παιδιά. Για τους ίδιους λόγους ότι ουσιαστικά μπορεί να μας διαταράξει κατά κύριο λόγο τον ύπνο, έτσι παιδιά, ειδικά τις απογευματινές ώρες θα έπρεπε να το αποφεύγουμε αν μας έχει εμφανιστεί αυτό το σύμπτωμα. Αλάτι. Κατά τη διάρκεια αυτή, παιδιά, είναι καλό να μειώσουμε την κατανάλωση σε αλάτι, καθώς το αλάτι έχει συνδεθεί με την μειωμένη οστική μας πυκνότητα. Και ένα τελευταίο τρόφιμο, το οποίο είναι καλό να αποφεύγουμε την κατανάλωσή του, είναι τα καυτερά τρόφιμα, που όπως γίνεται κατανοητό γιατί μπορούν να κάνουν τις εξάψεις μας πιο έντονες ή και πιο συχνές. Και ας προχωρήσουμε λοιπόν να μιλήσουμε για τα φυτοϊστρογόνα και πώς δεν θα μπορούσαμε λοιπόν, καθώς το θέμα μας είναι η εμεινόπαυση. Τα φυτοϊστρογόνα είναι ενώσεις οι οποίες ουσιαστικά δρούν με παρόμοιο τρόπο όπως αυτών των ιστρογόνων που παράγονται στο ανθρώπινο σώμα. Αν καταναλώνονται σε επαρκείς ποσότητες, μπορούν σε ένα πολύ μικρό όμως βαθμό να αναπληρώσουν ένα μέρος των ιστρογόνων. Βέβαια, παιδιά, αν θα φτάσετε στο σημείο να θελήσετε να κάνετε την κατανάλωσή τους, καλό είναι να μιλήσετε πρώτα με τον γιατρό σας και αρχικά θα μπορούσατε αντί να πάρετε ως σκεύασμα να αυξήσετε την κατανάλωση ορισμένων τροφίμων, όπως είναι ο λιναρόσπορος, η ηλιόσπορη, τόφου, τέμπε, η κολοκύθα, τα λαχανάκια βρυξελών, κάποια αποξηραμένα φρούτα. Οπότε μπορείτε αρχικά να αυξήσετε την κατανάλωση σε αυτά και αν δεν δείτε διαφορά μπορείτε να ζητήσετε και από τον γιατρό σας να ξεκινήσετε την χρήση τους. Και κλείνοντας λοιπόν αυτό το βίντεο, να πούμε ότι αναμφισβήτητα η εμεινόπαυση επιφέρει πολλές αλλαγές τόσο στο σώμα όσο και στην ψυχολογία της κάθε γυναίκας. Να καταλάβουμε ότι η διατροφή μπορεί να μας θωρακίσει και απέναντι και στην καλύτερη βασικά διαχείριση των συμπτωμάτων και στη διαχείριση του βάρους μας, αλλά και να θωρακίσει τον οργανισμό μας απέναντι σε ασθένειες. Πρέπει, παιδιά, να καταλάβουμε όμως, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι η κάθε γυναίκα είναι διαφορετική από την άλλη. Η μία μπορεί να εμφανίσει κάποια συμπτώματα και η άλλη κάποια άλλα και το τι λειτουργεί στη μία να μην λειτουργήσει στην άλλη. Γι' αυτό η προσέγγιση θα πρέπει να είναι εξατομικευμένη και να γίνεται πάντα με τη βοήθεια του γιατρού σας ή και του διατροφολόγου που σας παρακολουθεί. Αυτά λοιπόν, παιδιά, για σήμερα. Εύχομαι να σας έχω έτσι βοηθήσει να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα. Τώρα στο τέλος του βίντεο θα έχω και ένα συγκεντρωτικό πίνακα με τα τρόφιμα, τις μερίδες και τη συχνότητα κατανάλωσης που μπορούν να μας βοηθήσουν σε αυτή τη δύσκολη περίοδο της ζωής μας. Είναι παρμένα από τον Εθνικό Διατροφικό Οδηγό, το link θα υπάρχει στην περιγραφή, μπορείτε να μπείτε και εκεί και να τα διαβάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!